Δέρμα που τραβάει, που φαγουρίζει, που είναι ξηρό. Πώς σχετίζεται η ξηροδερμία με το θηροειδή αδένα? Θα το δούμε σε αυτό το επεισόδιο Χασιμοτάκι. Αγαπητά μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Σας παρακαλώ όλους, αν σας αρέσει το βίντεο να πατήσετε ένα like και να βοηθήσουμε τον αλγόριθμο του YouTube να δείχνει το βίντεο σε περισσότερα άτομα και να κάνεις εγγραφή δωρεάν στο κανάλι μου και βεβαίως, αν θέλεις, να κοινοποιείς τα βίντεο μου σε κάποιον που μπορεί να τον ενδιαφέρει. Μέσω Messenger, μέσω Facebook, μέσω Viber, όπου αλλού θέλεις εσύ. Και να έρθουν και περισσότεροι να γίνουμε στο κανάλι για να ενημερωνόμαστε σωστά για παθήσεις του θηροειδούς, συνοδές παθήσεις, ό,τι άλλο περιλαμβάνει αυτό. Πάρα πολλά άτομα έχουν ξηροδερμία και δεν γνωρίζουν ότι μπορεί να ευθύνεται ο θηροειδής αδένας. Μάλιστα, η ξηροδερμία είναι ένα σύμπτωμα του υποθυροειδισμού. Πώς προκαλείται ο υποθυροειδισμός? Μπορεί να προκληθεί από την αυτοάνωση θηροειδίτιδα Χασιμότο. Μπορεί να προκληθεί από τη θεραπεία για τον υπερθυροειδισμό και μπορεί να είναι σημάδι έλλειψης θηροειδικών ορμονών γενικότερα. Όταν λοιπόν ο θηροειδής υπολειτουργεί, δεν λειτουργεί σωστά, μειώνεται η κυκλοφορία του αίματος. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να φαίνεται και στην επιδερμίδα μας, να μην ενυδατώνεται σωστά. Φαντάσου ότι σε προχωρημένες περιπτώσεις υποθυροειδισμού το δέρμα στην πραγματικότητα μπορεί να λάβει μόνο 1/4 έως 1/5 της παροχής του αίματος που θα έπαιρνε κανονικά από έναν υγιή οργανισμό. Η επίπτωση στο δέρμα μας από μια δυσλειτουργία του θηροειδούς ή ειδικά από έναν υποθυροειδισμό μπορεί να είναι δυσανεξία στην έκθεση στο κρύο, να ερεθίζεται αμέσως η επιδερμίδα μας, γενικότερα η ξηρή επιδερμίδα, ξηρά εύθραυστα και αδύναμα μαλλιά, ξηρά και εύθραυστα νύχια, χρόνιο έξεμα ή τακτικά εκζέματα, είδημα, πρίξιμο γενικότερα στο πρόσωπο ή σε συγκεκριμένα σημεία, ειδικά στα βλέφαρα, πολύ παχύ και τραχύ δέρμα στο κάτω μέρος των ποδιών, στα πέλματα και ειδικά στη φτέρνα και κυτρινοπία εμφάνιση και αρέωση του τριχωτού της κεφαλής, τριχόπτωση, αρέωση των φρυδιών και επίσης μπορεί να συνδέεται και με άλλες δερματικές παθήσεις. Για παράδειγμα μπορεί να συνδέεται με τη λεύκη που έχω κάνει βίντεο και θα σου βάλω από πάνω το σύνδεσμο να περάσει, ή με την ψωρίαση που έχω κάνει επίσης βίντεο και θα σου βάλω από πάνω το σύνδεσμο να περάσει. Με τη σωστή αγωγή για τον υποθυροειδισμό μπορεί, ειδικά αν το προλάβουμε στην αρχή, να βλέπουμε να βελτιώνονται τα συμπτώματα αυτά και να επανέρχεται η επιδερμίδα μας. Όμως σε πάρα πολλά άτομα συνεχίζει να υπάρχει μια ήπια ξηροδερμία ακόμα και όταν οι θηροειδικές τιμές δείχνουν φαινομενικά σε φυσιολογικά επίπεδα. Άρα βλέπουμε ότι δεν είναι μόνο σημαντικό να είναι σε φυσιολογικά επίπεδα οι τιμές μας. Όταν παραμένουν συμπτώματα, ίσως είναι καλό να προσαρμοστεί κι άλλο η δοσολογία του χαπιού. Βέβαια αυτό θα πρέπει να γίνει σταδιακά για να μην υπάρξουν κι άλλα συμπτώματα από την υπερδοσολογία, εξάψεις και εφηδρώσεις και τα λοιπά και απώλεια μαλλιών ξαφνικά. Θέλουμε να γίνεται σταδιακά, γι' αυτό θα πρέπει να γίνεται τακτικά αιματολογικός έλεγχος και ανάλογη προσαρμογή της ορμόνης της αγωγής για το θηροειδή αδένα. Τα χαμηλά επίπεδα θηροειδικής ορμόνης ή ο υποθυροειδισμός μπορούν να προκαλέσουν μια σειρά από συμπτώματα και μπορεί να είναι συντριπτικά για τα άτομα που ζουν με αυτή την πάθηση. Συμπεριλαμβάνει ερεθισμούς στο δέρμα, φαγούρα, εκζέματα, πράγματα που μπορεί να είναι αρκετά άβολα και ενοχλητικά. Μάλιστα, όπως μας λέει η γιατρός Ματίλντα Νίκολας, μπορεί ακόμα και η μειωμένη εφίδρωση να σχετίζεται με τον υποθυροειδισμό. Γιατί όταν αυτές οι ρυθμιστικές ορμόνες, μας λέει, που παράγονται από το θηροειδή μειώνονται ή εξαφανίζονται, όλο αυτό μπορεί να
φέρει μια μειωμένη εφίδρωση. Σε μια έρευνα που έγινε, διαπιστώθηκε ότι το ξηρό δέρμα ήταν νούμερο 1 δερματικό σύμπτωμα σε άτομα που είχαν υποθυροειδισμό. Πέραν της σωστής ορμονικής ρύθμισης, σύμφωνα με τα συμπτώματά μας, γιατί παράλληλα θα υπάρχουν και άλλα συμπτώματα του υποθυροειδισμού, άρα θα πρέπει να γίνει ένας καλός έλεγχος των ορμονικών τιμών, TSH, FreeTAF4, FreeTAF3, TAF4, TAF3 και των αντισωμάτων, να δοθεί ανάλογη αγωγή και να προσαρμόζεται κάθε 4 με 6 εβδομάδες, κάθε 2 μήνες περίπου. Από εκεί και έπειτα θα πρέπει να ελεγχθεί επίσης αν υπάρχει τυχόν έλλειψη σε βασικά στοιχεία για τον οργανισμό. Μεταξύ αυτών σημαντικό είναι ο ψευδάργυρος, το σίδηρο και άλλα πράγματα που θα μπορούσαν να φέρουν προβλήματα στην επιδερμίδα μας, στα νύχια και στα μαλλιά μας. Από εκεί και έπειτα ίσως είναι καλό να χρησιμοποιούμε και να βρούμε την κατάλληλη ενυδατική κρέμα για εμάς προσωπικά. Προτείνω κατά βάση φυτικά προϊόντα, πράγματα που φέρνουμε και στο βιταμίνο GR, που είναι ειδικά και ιδανικά για άτομα με αυτοάνωσο νόσημα και σοβαρά προβλήματα έτσι στην επιδερμίδα τους. Να χρησιμοποιούμε ήπιο σαπούνι για το πλύσιμο και το λούσιμο των μαλλιών, όσο γίνεται φυτικά έλαια, λάδικα ρίδας και επίσης να προσέξουμε από νωρίς τα συμπτώματα. Τα συμπτώματα στο αρχικό στάδιο, ειδικά μπορούμε να το διακρίνουμε σε πολύ έτσι λεπτές περιοχές της επιδερμίδας μας, όπως είναι για παράδειγμα οι αγκώνες μας. Οι αγκώνες μας δείχνουν πάρα πολύ γρήγορα την αφυδάτωση της επιδερμίδας μας, επειδή είναι λεπτό το δέρμα εδώ πέρα. Θα δούμε στο πρώτο στάδιο να είναι απλά λίγο τραχή, ίσως ακόμα και επειδή δεν μπορούμε να το δούμε σωστά, γιατί κοιταζόμαστε συνήθως έτσι στο καθρέφτη και δεν γυρνάμε έτσι να δούμε, μπορεί εδώ πέρα να έχει έτσι κάπως να είναι γκριζοπό το δέρμα. Στο επόμενο στάδιο θα δούμε να τραβάει και να φαγουρίζει. Αυτό μπορεί να το δούμε και γενικότερα, τη φαγούρα και το κνισμό στον υποθυροειδισμό. Έχω κάνει βίντεο για αυτό το θέμα και θα σου βάλω από πάνω το βίντεο και το σύνδεσμο να περάσει για να το δεις αυτό. Μπορεί λοιπόν να είναι έντονο σύμπτωμα του υποθυροειδισμού η φαγούρα και ο κνισμός. Και στην τρίτη φάση μπορεί να δούμε ήδη φλεγμονές. Γιατί? Επειδή εφόσον είναι τόσο ξηρή η επιδερμίδα και προκαλείται ήδη φαγούρα και κνισμός, είναι πιο ευάλωτη η επιδερμίδα σε μολύνσεις. Είναι λοιπόν καλό ήδη από νωρίς να επισκεφτούμε και τον δερματολόγο μας και τον ενδοκρινολόγο για να γίνεται σωστή ορμονική ρύθμιση, όμως και τον γενικό γιατρό για να κάνουμε επιπλέον εξετάσεις για τυχόν ελλείψεις και συνδυαστικά όλα αυτά, ειδικά όταν θα αρχίσουμε να βλέπουμε ότι προϊόντα του εμπορίου δεν μας κάνουν πια και δεν καλύπτουν την ανάγκη της επιδερμίδας, εκεί ήδη είναι καλό να επισκεφτούμε τον δερματολόγο. Όμως από τα βασικότερα στοιχεία και από τα βασικότερα πράγματα που πρέπει να προσέξουμε είναι η σωστή ορμονική αγωγή και η σωστή ορμονική ρύθμιση των τιμών μας. Γιατί εκεί βρίσκεται το κλειδί για να προλάβουμε πράγματα, για να προλάβουμε μολύνσεις, για να προλάβουμε καταστάσεις. Και βεβαίως αν δούμε ότι υπάρχουν εκζέματα, ένας αποχρωματισμός του δέρματος ίσως, μια άλλη διχρωμία ή εμφάνιση της επιδερμίδας, μην διστάζεις να πας στον δερματολόγο σου, να μιλήσεις με τον ενδοκρινολόγο σου και με τον γενικό γιατρό για να κάνετε συνολικές εξετάσεις αιματολογικές και να νιώσεις σύντομα καλύτερα. Προϊόντα βιολογικά, ποιοτικά και ειδικά για τις ανάγκες ατόμων με αυτοάνωσο νόσημα θα βρεις στο vitamino.gr. Τι άλλο θα ήθελες να συζητήσουμε για αυτό το θέμα? Έχεις ξηροδερμία, έχεις μειωμένη εφίδρωση? Θα με ενδιέφερε να μου σχολιάσεις από κάτω. Αν σου άρεσε το βίντεο, εννοείται να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να κοινοποιείς τα βίντεό μου για να τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα στο Χασιμοτάκι. Γεια!